παιδιά, σήμερα θα παίξουμε σε ένα σερβερ. Λοιπόν, θα βλέπετε μια βλακεία, δε το κεφάλι μου αλλού και αλλού και τέτοια. Κόφτο, γαμώ. Θα τον πάρω τελευταία φορά, μου απαντάει, μου απάντησε. Λοιπόν. Θα του τα αφήσω έξω. Έτσι, για να μην είμαστε αγενείς. Και τα υπόλοιπα θα τα κρατήσω εγώ. Βασικά θα τα δώσω. Βασικά θα τα κρατήσω. Πρέπει να κάνω κάπως μπλοκ. Καλύτερα που δεν είναι και μέσα, Εντάξει μωρέ, δεν είναι όλες τις μέρες. Ναι, να το αφήσω αυτά που έχασε, γιατί δεν θα είναι δίκαιο. Θα τα ψάχνει. Ναι, και το φτιάρι. Και το φτιάρι του. Δεν έχω. Anyway, λοιπόν παιδιά, όπως καταλάβατε, αυτό είναι το πιο γαμάτο texture pack στον κόσμο. Ναι. Λοιπόν, άμα είναι τέλος, μετά τέλος. Χαίστηκα. Οκ. Δεν μου απαντάει, δεν το απαντάω μετά όμως κι εγώ. Λογική δεν έχει. Λογική είναι αυτό. Άμα δεν μου απαντάει, γιατί να το απαντάω εγώ. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, αυτό το έχουν οι πιο πολλοί YouTubers. Εγώ το κατέβασα επειδή το βρήκα. Βασικά δεν το βρήκα, απλά το κατέβασα. Ναι, εντάξει μου Skype, πω πολύ την ώρα με τον τέτοιο. Εντάξει, τελευταία φορά. Μίλησε. Μετά ό,τι και να κάνω δεν το απαντάω, γιατί μου σπάσει τα νεύρα το Skype. Άντε τώρα. Βασικά δεν θα πάρω το αντικείμενο. Σιγά, μην τα δώσω. Γιατί εκείνος πήγε να με σκοτώσει. Θα κρατήσω τα αντικείμενά του και θα τα έχω για τέτοιο. Όχι μόνο αυτό. Αυτό θα πάρω. Αυτό. Και αυτό. Και το teleporter. Και τα αυτά. Βασικά όλα.
hint. Είμαστε τόσο μαλάκα. Μαλάκα, πόσο τέλειο. What the fuck? Λοιπόν, μην το πείτε σε κανένα, σας παρακαλώ. Επειδή είναι πολύ σημαντικό. Όχι. Είσαι το φρόνο εδώ. Βρήκα που θα το βάλω. Να είχα δύο στιχάκια μου για πρόσχημα. Να είχα δύο στιχάκια μου για πρόσχημα. Ναι, αυτό είναι του μπαμπά μου βασικά. Ναι. Για σας δεν ξέρατε.
Είναι το πιο γαμάτο texture pack. Θα σας το βάλω κάτω στο link. Με το φτιάρι δεν ξέρω τι κάνεις, αλλά και αυτά πρέπει. Ναι. Και ένα λεπτό να το βγάλω. Σιγά. Βασικά σημαντικό είναι το diamond, αλλά πιο σημαντικό είναι η πανοπλία μου. Γιατί είμαι ο Iron Man. Οκ. Εδώ. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Ελπίζω ότι θα τελειώσω αυτό το βίντεο σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, κάντε comment, κάντε subscribe. Μέχρι την επόμενη φορά από μένα, γεια! Και κάντε και like, subscribe. Και κάτι άλλο που ήθελα να σας πω εδώ και πολύ καιρό. Κάτω στο description θα υπάρχει το link για το τέτοιο. Πού να το πούμε τώρα, τέλος πάντων. Τέλος πάντων θα υπάρχει το link. Okay. Και νομίζω ότι στο Game Capture. Ok. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, ελπίζω να σας αρέσει τα βίντεο που κάνω. Αυτό θέλω να ξέρω. Μέχρι την επόμενη φορά, ελπίζω να έχετε καλά Χριστούγεννα από μένα. Γεια!